εγώ δεν μπορώ να σας δω προς το παρόν, καθώς μου τη βγάζει ιδιωτική την εκπομπή. Εγώ δεν την έχω βάλει ιδιωτική, την έχω βάλει κανονικά να είναι δημόσια, αλλά εν πάση περιπτώσει να έρθω και λίγο πιο εδώ, αλλά μου την εμφανίζει ως ιδιωτική. Πείτε μου εσείς αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Θα δοκιμάσω λίγο να είμαι online και στον υπολογιστή, αν και βλέπω ότι υπάρχει όντως πρόβλημα, καθώς δεν μου την εμφανίζει την εκπομπή στον υπολογιστή. Φέρεται πολύ παράξενα γενικά. Τώρα έχει κάνα 2 μέρες το YouTube. Τώρα, σίγουρα θα θέλετε να μάθετε ποιο είναι, γιατί άλλωστε μπήκατε στην εκπομπή, ποιο είναι το θέμα της σημερινής εκπομπής, το οποίο φυσικά δεν είναι άλλο από αυτό που μας απασχόλησε τις προηγούμενες ημέρες και αφορά την δολοφονία του Charlie Kirk. Ένα θέμα το οποίο πραγματικά δεν το έδωσα σημασία όταν συνέβη. Προσέξτε με, θα πω την αλήθεια. Ενώ είδαμε και πολλές τηλεπερσόνες της Ελλάδας και όχι μόνο να βγαίνουν, να μιλάνε, να κλαίνουν, να δακρύζουν, να συγκινούνται, να λένε διάφορα. Εντάξει, καλά κάνανε, ένας άνθρωπος σκοτώθηκε εξάλλου. Πολλοί το χρησιμοποιούν αυτό ως εφαλτήριο για τον εαυτό τους. Φαντάζομαι αυτά λίγο πολύ τα ξέρετε. Εμένα αυτό που μου έκανε εντύπωση είναι αυτά που μου έγραψε η Λιάννα σε ένα σχόλιο το οποίο δυστυχώς δεν μπορώ να το βρω, δεν ξέρω γιατί. Τα έχει παίξει ο υπολογιστής φαίνεται ή το YouTube, η οποία, αν δεν έχετε καταλάβει γιατί μιλάω, ωραία. Αναφέρομαι στο γεγονός ότι τόσο στην ταινία του 1998 όσο και στην πραγματικότητα ουσιαστικά συνέβη το ίδιο πράγμα. Καλησπέρα και σε όλους τους φίλους που έχετε συνδεθεί, παιδιά, στο live chat. Σήμερα δεν μπορώ να διαβάζω σχόλιά σας από τον υπολογιστή. Αναγκαστικά θα τα διαβάζω μόνο μπροστά μου στο κινητό. Όπως σας εξήγησα, υπάρχει κάποιο πρόβλημα, κάποιο θέμα με την αναπαραγωγή. Δεν ξέρω τι είναι. Λοιπόν, σας έλεγα ότι στην προηγούμενη εκπομπή που ανέβασα και σήμερα το πρωί ανέβασα και ένα short, είχαμε αυτήν την απίθανη σύμπτωση, η οποία σύμπτωση λες άμα είναι μία, άιντε, άμα είναι δύο, άιντε, στην τρίτη λες κάτι παίζει, έτσι. Και φαντάζομαι ότι όλος ο κόσμος το παρακολούθησε αυτό το πράγμα που συνέβη και δεν ξέρω αν έχετε δει το βίντεο που ανέβασα. Ειλικρινά μπορεί τώρα να μιλάω και ο κόσμος να λέει τι λέει αυτός. Εντάξει. Αναφέρομαι στις ομοιότητες, αν όχι 100% ομοιότητα, με αυτό που συνέβη στην ταινία Snake Eyes του 1998 και αυτό που συνέβη πριν από λίγες ημέρες με τον Charlie Kirk, νομίζω στην Ιούτα. Ποιος έχει απάντηση γι' αυτό? Ποιος μπορεί να το απαντήσει? Αυτή τη στιγμή που μιλάμε και τώρα ακόμα, έχει κάποιος μια απάντηση? Γιατί η Ιλιάνα μου έγραψε για Quantum Entanglement, μου έγραψε ένα σωρό η Ιλιάνα, απλά δεν μπορώ τώρα αυτή τη στιγμή να τα βρω. Ξέρετε τι μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση? Πολύ μεγάλη εντύπωση. Γιατί μιλήσαμε για μαύρη μαγεία. Ή για, αν θέλετε, εκπλήρωση μιας προφητείας. Αυτό που δεν καταλαβαίνω, δεν το καταλαβαίνω. Και φαντάζομαι ότι και ο κόσμος που έχει λογική και με παρακολουθεί τόσα χρόνια θα πει και αυτός, ρε φίλε, όντως, πώς γίνεται αυτό το πράγμα? Τι εννοώ? Το 98, το 1998, ο Τσάρλι Κέρκ ήταν παιδάκι, ρε φίλε. Ήταν παιδάκι. Πόσο χρονών ήταν τώρα που τον δολοφόνησαν? Ξέρει κανείς να μου πει, να μου γράψει? Να το δω στον υπολογιστή, να το τσεκάρω λίγο μία. Δηλαδή πραγματικά δεν υπάρχει. Θα σας εξηγήσω για ποιο λόγο μπαίνω στον κόπο να κάνω αυτή την εκπομπή. Λοιπόν. Πόσο χρονών ήταν, ρε φίλε? 31, πόσο? Οκ.
31 χρονών ήταν ο άνθρωπος. Δηλαδή, το ρίχνω 9 χρόνια. Το έριχνα. 31 χρονών. Γεννήθηκε το 93. Έτσι. Για να δω λίγο τα σχόλια. Μπήκε και για κάτι μετά από πολύ καιρό. Καλησπέρα. Λοιπόν, η Γεωργία, το έχω δει αρκετές μέρες αυτό με την ταινία. Πώς είναι δυνατόν τόσες ομοιότητες. Όπως και τα Simpsons, που μου το γράφουν και πολλοί άλλοι. Και με τους Simpsons νομίζω, κάτσε λίγο να ανάψω και αυτό το φως. Θα με βλέπετε πιο καλά. Ναι, τέλεια. Ωραία. Και με τους Simpsons το ίδιο. Η Ηλιάνα το δικαιολόγησε πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Έγραψε νομίζω 4 αιτίες, οι οποίες η μία έχει να κάνει με την κβαντική φυσική, η άλλη έχει να κάνει, αν μπορώ καλά να θυμηθώ, με την απόκρυφη μαγεία, και λες και άλλες 2 νομίζω που ήταν διαφορετικές. Αυτό το παιδί, ο Τσάρλι Κέρκ, έτσι, που σκοτώθηκε, και θέλω να με παρακολουθήσετε αν μπορείτε, όσο πιο πολύ μπορείτε. Δεν θα πω, δηλαδή αυτά πραγματικά, δηλαδή θα προσπαθήσω να μην βρίσω. Λοιπόν, το 93 που γεννήθηκε ο Τσάρλι Κέρκ, το 93, ωραία, μέχρι το 98 είναι 5 χρόνια. 5 χρονών ήταν δηλαδή ο Τσάρλι Κέρκ, ωραία, όταν γυρίστηκε αυτή η ταινία, το Snake Eyes, με τον Νίκολας Κέιτς, που ο Νίκολας Κέιτς, σας το είπα και στο βίντεο, είναι στο εξώφυλλο, κάνει μια παράξενη χειρονομία και γράφει «Μην εμπιστεύεσαι παρά τα μάτια σου» ή «Μην εμπιστεύεσαι ούτε καν τα μάτια σου», κάπως έτσι ας πούμε το λέει, έτσι, «Trust only but your eyes», κάπως έτσι. Το 98 λοιπόν που γυρίστηκε αυτή η ταινία, το παιδάκι αυτό, έτσι, ο Τσάρλι Κέρκ, ήταν 5 χρονών. 5. Πού μπορούσανε αυτοί που κουνάνε τα νήματα να προβλέψουν ή να ξέρουν ότι θα συμβούν 3. Εγώ εντόπισα 3. Ένας άλλος φίλος εντόπισε άλλη 1. 4η σύμπτωση. Μου το έχει γράψει στο σχόλιο, στο βίντεο που έκανα. 4η. Υπάρχουν δηλαδή 4 κραυγαλαίες συμπτώσεις. 4. Εγώ είπα 3. Είχα πει την ημερομηνία 10 Σεπτεμβρίου. Είχα πει το όνομα Τάιλερ, που είναι ο δολοφόνος, εν προκειμένου Ρόμπινσον, έτσι, ο γιος του Ρόμπιν. Αυτό σημαίνει ποιος είναι ο Ρόμπιν, και τι άλλο είχαμε πει, το Charles Kirkland. Και ο φίλος, επαναλαμβάνω, που είδε εκείνο το βίντεο, είχε πει άλλη 1 σύμπτωση. Και λέω, τι φάση. Δηλαδή, δεν ξέρω, και η Γεωργία μου το γράφει και η Ηλιάνα μου το γράφει, πραγματικά κανείς δεν ξέρει. Το μόνο που μπορώ να πω πάνω σε αυτό, γιατί πολλά πράγματα δεν μπορώ να αντιληφθώ, έτσι, όσο και να διαβάσει κάποιος, πόσες ώρες την ημέρα να διαβάσω, 3 ώρες, 4, 5, θα εκραγεί ο κεφαλός μου κάποια στιγμή, λοιπόν. Όσο και να διαβάσει κάποιος, δεν χωράει στο μυαλό του αυτό που συνέβη. Δεν χωράει. Δηλαδή, φανταστείτε τώρα, έτσι, ακούστε λίγο τώρα τι εννοώ. Εκτός αν τον επέλεξαν. Παίζει και αυτό. Η πιο λογική απάντηση είναι ο χαρακτήρας της ταινίας να είχε όντως αυτό το όνομα, σωστά. Να λεγόταν δηλαδή Charlie Kirkland, πολύ ωραία, 1. 2. Όντως είχαμε assassination, έτσι, δολοφονία, 10 Σεπτέμβρη
στην ταινία και ο δολοφόνος λεγότανε Τάιλερ Ρόμπινσον. Πολύ ωραία. Όλα καλά μέχρι εδώ. Τάιλερ, συγγνώμη, όχι Ρόμπινσον, Τάιλερ. Ο Ρόμπινσον είναι στην πραγματικότητα. Ωραία. Και τώρα τι έχει γίνει? Έχει μεταφερθεί το ίδιο το σενάριο στην πραγματικότητα. Το μετέφεραν αυτοί. Δηλαδή, θέλουν να δείξουν ότι τόσο η ταινία όσο και η πραγματικότητα είναι ταινίες. Δεν ξέρω. Δεν είμαι τόσο σατανικά έξυπνος. Είμαι έξυπνος, αλλά τόσο σατανικά έξυπνος δεν είμαι. Δεν είμαι. Γι' αυτό και γελάω. Γιατί όταν αντιλαμβάνεσαι πολλές φορές τα όρια της κατανόησης και το πόσο μακριά μπορείς να δεις, θα γελάσεις, θα πεις, λες, τι είμαστε. Δηλαδή λες, τι παίζει. Έτσι. Να δω λίγο τη γραφή Ανδρομάχη. Μήπως το σύστημα θέλει να πιστεύουμε στο παράδοξο και το απίθανο. Ο φόβος και τα γύρω συναισθήματα αποδυναμώνουν το νου και την κριτική σκέψη, άρα ελέγχουν τον άνθρωπο. Εγώ να σου πω, Ανδρομάχη, δεν φοβάμαι. Τίποτα δεν φοβάμαι. Σωστό αυτό που γράφεις. Αλλά δεν μπορώ να καταλάβω πώς τα καταφέρνουν και τα κάνουν αυτά. Εκεί είναι που παραξενεύομαι. Δηλαδή, είναι σαν να μας λένε ότι εμείς προσπαθήσαμε το σενάριο της ταινίας να το υλοποιήσουμε, να το πω, ναι, να το υλοποιήσουμε στον κόσμο. Αυτόν εδώ. Αυτό. Και θυμόσαστε και εκείνο που είχαμε πει με τον Τραμπ, με ένα άγαλμα. Πού ήτανε, στη Σκωτία ήτανε, πού ήτανε, δεν θυμάμαι πού ήτανε, στην Αγγλία, που του μοιάζε 100% και λες, το θυμόσαστε αυτό την εκπομπή, στην περιγραφή του βίντεο για περισσότερα. Παρένθεση, έχω αλλάξει πλέον την περιγραφή των βίντεο, αν τυχόν εμφανίζεται, ρίξτε μια ματιά όσοι θέλετε, όσοι είστε καινούργοι τουλάχιστον. Λοιπόν, στημένη δολοφονία ήταν από τους από πάνω, λέει η Γεωργία. Ίσως να παραδειγματίζονται από τις ταινίες. Ούτως ή άλλως ο δολοφόνος μάλλον δεν είναι ο συλληφθής Τάιλερ. Ναι, δηλαδή, όπως και στην ταινία έπαιξε κάτι παρόμοιο. Έτσι. Άλλος ήταν ο πραγματικός ο δολοφόνος, ο executioner, εντάξει, ο εκτελεστής, και άλλος ανέλαβε την ευθύνη. Και αυτό έχει γίνει στην πραγματικότητα, λένε κάποιοι. Άλλη μια σύμπτωση. Αρρωστημένο. Ναι. Μετά σου λέει, δηλαδή, περίμενε. Σας έχω το καλύτερο. Μετά σου λέει, κάνεις θεωρίες συνωμοσίας. Πολλές φορές δίνω κείμενα, κάνω απομαγνητοφώνηση τις εκπομπές μου και τις δίνω στην AI. Να τις κάνει επεξεργασία. Και ξέρετε τι μου γράφει η AI? 7 στις 10 περιπτώσεις γράφει αμφιλεγόμενο. Αμφιλεγόμενο, ό,τι και να πει ο θετικός είναι αμφιλεγόμενο. Πες μου τώρα εσύ, δηλαδή, βέβαια η AI δεν μπορεί να καταλάβει τι σημαίνει θεωρία συνωμοσίας. Για την AI αυτό είναι μόνο μία λέξη, μία φράση. AI, έτσι. Της δίνεις κάτι, της δίνεις ένα script, ένα σενάριο, εντάξει, και σου γράφει αυτό που θεωρεί λογικό βάσει αυτού που του έχουν ποτίσει. Πώς θα μας φαίνονταν, Γιάννη, αν δεν έχει συμβεί τίποτα και απλά σκηνοθετήθηκε? Ότι τίποτα αληθινό δεν συνέβη, εξυπηρετεί κάθε αλλαγή που επιθυμούσαν κάποιοι. Αν δηλαδή δεν τον έχουν σκοτώσει. Ας το πάρουμε για αυτό το σενάριο, ότι δεν τον έχουν σκοτώσει. Που για μένα είναι δύσκολο, αφού υποτίθεται, φάνηκε ότι την έφαγε εδώ στο λαιμό. Αλλά ακόμα και αν το εικάσουμε αυτό, το γεγονός ότι ταιριάζει με την ταινία, έτσι, είναι παράξενο.
Θυμάμαι πριν λίγο καιρό είχα ξεκινήσει να διαβάζω τα βιβλία του Tex Mars. Ο Tex Mars ξέρετε τι είναι, έτσι. Λοιπόν, Λιακόπουλος και Σία. Είναι πολύ χριστιανός, ρε παιδί μου, πώς το λένε. Εγώ δεν είμαι. Υπερήφανος που δεν είμαι. Εγώ δεν είμαι. Έτσι. Λοιπόν, ωραία. Ας πούμε όμως ότι ο Tex Mars είναι πολύ φανατικός χριστιανός. Λέει κάτι πολύ παράξενο και το λέει συνέχεια στα βιβλία που έχει. Έχει γράψει 3 βιβλία, έχει γράψει πολλά βιβλία. Αλλά τα 3 βιβλία που έχει γράψει είναι για τα παγκόσμια οικοδομήματα. Σας λένε κάτι αυτά? Ψάξτε το. Λέει ότι αυτά τα παγκόσμια οικοδομήματα αρχιτεκτονικής που υπάρχουν σε όλο τον κόσμο, ότι είναι προφητείες. Έτσι λέει ο Tex Mars. Εντάξει. Θα το πιάσω σε λιγάκι αυτό. Δεν το αφήνω. Μήπως τον είχαν στο μάτι από μικρό, λέει, και ήξεραν την πορεία του και σκέψεις του από νέο παιδί. Δεν ξέρω. Νομίζω πως θα τον είχαν καθαρίσει πιο νωρίς, Μανώλη. Θα τον είχαν φάει πιο νωρίς. Ή θα είχαν κάνει κάτι άλλο. Εδώ φάνηκε ότι έγινε σκεμμένα. Ο βασιλιάς πρέπει να πεθαίνει. Μαρί Ρενόλτ. Δεν ξέρετε? Ρενό. Ρενόλτ γράφεται. Αυτό σας το λέω έτσι. Μαρί Ρενό. Ο βασιλιάς πρέπει να πεθαίνει. Είναι το σύστημα της γης. Το από κάτω σύστημα της γης. Να καταλαβαίνουμε λίγο τι λέω. Το από κάτω σύστημα της γης. Ζητάει νεκρούς. Δεν ξέρω. Γιατί και τέτοια. Δεν ξέρω. Έτσι. Δεν το ξέρω αυτό. Ας πιάσουμε όμως πάλι αυτό που λέει ο Μάρς. Τα παγκόσμια οικοδομήματα, λέει, είναι προφητείες. Οκ. Οι ταινίες. Οι ταινίες γράφονται από κάποιους σεναριογράφους. Οκ. Οι οποίοι σεναριογράφοι από πού αντλούν στοιχεία? Από πού? Από κάπου πρέπει να αντλούν στοιχεία. Από την πραγματικότητα και από τη φαντασία. Η οποία φαντασία μπορούμε να τη σπάσουμε σε 2 κομμάτια. Η μία είναι η φαντασία ορμόμενη από την πραγματικότητα, αλλά δεν είναι πραγματικότητα, εντάξει. Και ενδεχομένως τα ακασικά αρχεία. Είμαστε καλά? Τι λέτε? Είμαστε καλά? Φαντάζομαι είμαστε καλά. Επαναλαμβάνω. Κάπως πρέπει να πάρει έμπνευση. Παίρνει από την πραγματικότητα, έτσι, και παίρνει και από την φαντασία. Και σας είπα, η φαντασία, από όσο καταλαβαίνω, μπορούμε να τη σπάσουμε, εντάξει, σε άλλα 2 στελέχη. Τη φαντασία που ξεκινάει από την πραγματικότητα και τη φαντασία που ενδεχομένως επικοινωνεί με τα ακασικά αρχεία. Ωραία. Σημαίνει αυτό ότι τα ακασικά αρχεία έχουν όλες τις πληροφορίες? Και του παρόντος και του παρελθόντος και του μέλλοντος? Έτσι. Ακριβώς αυτό που γράφει ο Κάνκρη. Nothing new under the sun. Τίποτα καινούριο κάτω από τον ήλιο. Όσοι φυσικά είστε αρκετά χρόνια στον πλανήτη Γη, εγώ είμαι 40. Πάω στα 41. Λοιπόν, έχω δει κάποια αρκετά τρελά πράγματα. Έτσι, έχω δει. Θυμόσαστε την περίπτωση στην Πρατισλάβα? Λίγο δύσκολο να τη θυμόσαστε.
γιατί φαντάζομαι ότι πιο πολύ δεν την έχετε δει την εκπομπή. Πλέον είναι κλειδωμένη, είναι μόνο για τα μέλη διαθέσιμη. Δείτε την. Δείτε την. Έχει σχέση με την Πρατισλάβα, όταν πήγα στη Σλοβακία. Που έγινε κάτι. Κάτι που, αυτό που λένε και οι Αμερικάνοι, defies logic. Έγινε κάτι το οποίο αψηφά τη λογική. Εντάξει. Χώρια που και στην Πρατισλάβα είδα κτίρια, αρχιτεκτονική, κάστρα, όχι πάρα πολύ φευγάτα, εκκλησίες φυσικά εννοείται και όλα αυτά, που είπα από ποια εποχή. Από ποια εποχή. Λοιπόν, έτσι. Να διαβάσω λίγο τα σχόλια σας, παιδιά, από κάτω. Σωστό αυτό που γράφει ο Γιάννης ο Τσορβατζής. Έτσι. Εμείς έχουμε ένα όριο γνώσης. Δεν μπορούμε να φτάσουμε πιο πάνω. Έτσι. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Ωραίο σχόλιο. Ο Κας Πατέλ, τον είδα αυτόν τον τύπο, παιδιά. Ένας παράξενος σαν Ινδός είναι, έτσι. Λίγο αν μπορώ από το κινητό, sorry παιδιά, γιατί δεν έχω τα συμπράγαλα μου του υπολογιστή. Γι' αυτό θα σας πω να κάνετε like. Δεν το συνηθίζω να το λέω όταν κάνω από τον υπολογιστή. Τώρα είμαι από το κινητό και δεν έχω τα κουμπιά μου. Λοιπόν, κάντε like και ρίξτε μια ματιά στην στην περιγραφή. Ο Κας Πατέλ, ο διευθυντής του FBI, στο τέλος της ομιλίας του, λέει, είχε πει: θα σε δω σύντομα στη Βαλχάλα. Βαλχάλα είναι κωδική ονομασία ενός προγράμματος προστασίας μαρτύρων. Δεν ξέρω από πού την πήρε την πληροφορία ο φίλος αυτήν. Αλλά είναι φοβερή. Ισχύει αυτό? Αν ισχύει αυτό, witness protection που λένε και οι Αμερικάνοι. Έτσι. Αν είναι όντως ονομασία προγράμματος προστασίας μαρτύρων, καταπληκτικό. Δηλαδή, τι πληροφορίες μπορεί κάποιος να αντλήσει από το διαδίκτυο, ρε φίλε? Είναι ατελείωτες οι πληροφορίες. Να και ο Ελίας X Kane, το είπα καλά. Γεια σου, αδερφέ, λέει. Συνέχισε έτσι να τα λες. Να είσαι καλά. Έχουμε γενικά να πιάσουμε το προηγούμενο σχόλιο που είπε ένας φίλος πιο πάνω. Πεπερασμένη γνώση. Κοιτάξτε εμένα. Πόσο καιρό τώρα, αν θυμόσαστε πριν από, δεν έχει μια εβδομάδα, 10 μέρες, Ανδρομάχη, Γεωργία, είχα ανεβάσει ένα βίντεο και σε μερικούς δεν άρεσε. Εμένα μου άρεσε πολύ όμως. Είχα ανεβάσει ένα βίντεο για τον χριστιανισμό και είπα το πάρα πολύ απλό και λογικό. Σταμάτα να χτυπάς τον κόλο σου κάτω. Δεν πρόκειται να μάθεις ποτέ τι έγινε. Ποτέ. Την αλήθεια. Γιατί? Πρώτον, είναι για πολύ πολύ ψηλά ιστάμενους ανθρώπους. Δεύτερον, είναι για πολύ μοιημένους ανθρώπους. Και τρίτον, έφερα ένα παράδειγμα, να μην χάσω λίγο το σχόλιο της Γεωργίας και των παιδιών, έτσι. Έφερα ένα παράδειγμα. Μπορεί σε μερικούς να μην άρεσε, έτσι. Αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Δεν ξέρουμε τι έγινε το 1893. Παιδιά, όποτε κάνω εκπομπή για την Ταρτάρια, όποτε κάνω, έτσι, η τρίχα μου σηκώνεται και όσοι με ξέρουν στο κανάλι αυτό, ξέρουν τι αιμονή και πάθος έχω με την Ταρτάρια. Έτσι. Ωραία. Είπα κάτι πάρα πολύ απλό. Γεια σου Αντώνη, γεια σου και Γιάννη. Πιο απλό δεν μπορείς να το πεις. Δηλαδή, είπα κάτι που περίμενα την άλλη μέρα, έτσι, να έχει κοινοποιηθεί τόσο πολύ. Άστο το μπαν. Ξέρω ότι έχω μπαν. Άστο. Περίμενα να έχει κοινοποιηθεί τόσο πολύ που είπα ότι ο κόσμος
θα ξυπνήσει με μια νέα συνείδηση. Και τελικά ξέρετε τι έγινε. Πήρα σηκώθηκα την άλλη μέρα και η εκπομπή είχε κλασικά 1500, 2000 προβολές και λέω κλείδωσέ την. Και την κλείδωσα. Κλείδωσέ την. Άστους. Δεν θες να μάθεις. Άστους. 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 Γιατί? Γιατί είμαι κακός και δεν θέλω ο κόσμος να μάθει για τον χριστιανισμό? Όχι. Γιατί η Εκκλησία και οι παπάδες, οι τωρινοί λένε στον κόσμο την αλήθεια? Όχι. Αργά λοιπόν και βασανιστικά θα το ξαναπώ το επιχείρημα, γιατί βλέπω ότι είστε μέσα 126 άτομα. Αξίζει να το πω ακόμα και τώρα. Είπα λοιπόν σε εκείνη την εκπομπή ότι πώς να μάθουμε τι συνέβη με τον χριστιανισμό πριν από 1800, 1900 και 2000 χρόνια. Κοιτάξτε πόσο πίσω είναι. Κοιτάξτε πόσο πίσω στο παρελθόν είναι. Είναι πάρα πολύ παλιά, έτσι. Πάρα πολύ παλιά. Και δεν ξέρουμε τι συνέβη το 1893. Και δεν ξέρουμε τι συνέβη το 1900, πότε ήταν, 15, που έγινε στο Σαν Φρανσίσκο η διεθνής έκθεση, η Expo. Για πες. Ποιος εξυπνάκιας να μου μιλήσει, ποιος χριστιανός να μου μιλήσει, ποιος άνθρωπος που έχει λογική να μου πει τι. Για πείτε μου εσείς τι να μου πει. Αφού όποτε τα λέω, έτσι, ο κόσμος κάθεται και, δηλαδή τουλάχιστον αυτοί που με βλέπουν λένε τι λέει τώρα αυτός. Τι λέει τώρα αυτός, δηλαδή παθαίνει ο κόσμος blackout ψυχιατρικά. Σου λέει τι λέει τώρα αυτός ρε φίλε. Δεν μπορούμε να μάθουμε τι έγινε το 1893. Μα αυτό είναι πριν από 100. Κάνε μια αφαίρεση. Κάνε μια αφαίρεση. Πόσα είναι? Κάνε 125, βασικά πρόσθεσε 125 και αυτά. 133 χρόνια. Έτσι. Δεν ξέρουμε, το ξαναλέω, τι συνέβη πριν από 133 χρόνια. Αναφέρομαι στο Σικάγο και λίγο μεταγενέστερα, νομίζω το 12 με 15, στο Σαν Φρανσίσκο. Έτσι. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Δεν μπορεί να εξηγηθεί. Έτσι. Ναι, γράψτε ό,τι θέλετε. 1025 είμαστε J921, είμαστε. Γράψτε ό,τι θέλετε. Πάντως δεν είμαστε στο 2025. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Αλλά εγώ σου λέω πες ότι είμαστε στο 2025. Ας πούμε ότι πιστεύουμε. Έτσι. Εδώ πήγαμε να κάνουμε άλμα αφύπνιση συνειδήσεων και μας μπλοκάραν κατευθείαν. Γιατί σου λέει, όπα, κοίτα, ο θετικός έχει ξεφύγει. Κοίτα, καλά μας τα λέει και για τον χριστιανισμό. Μπλόκαρε τον. Κοίτα, εντόπισε και την ταρτάρια. Εντόπισε και τον τεκτονισμό. Εντόπισε και τη μασονία. Κόφτωνε γιατί δεν μπορούμε, δεν γίνεται. Είχε προλάβει και έκανε μεγάλο κοινό ο θετικός. Δεν περιμένανε να συμβεί αυτό το πράγμα. Έτσι. Δεν περιμένανε. Να που συνέβη. Λοιπόν. Τώρα. Τι γίνεται τώρα. Επαναλαμβάνω, γιατί βλέπω ότι στο live chat, έτσι, δεν μπορεί κανείς να απαντήσει αυτά που λέω. Δεν μπορεί κανείς να το απαντήσει. Έτσι.
Ούτε εγώ μπορώ. Σας έχω πει έτσι, έχω βρει κάποια πράγματα τα οποία δεν θέλω να τα πω. Δεν υπάρχει λόγος. Δεν είναι έτοιμος ο κόσμος. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Ότι δεν είναι έτοιμος ο κόσμος, δεν είναι δυστυχώς, παιδιά. Εντάξει, το λέω πολύ σοβαρά αυτό. Ο κόσμος δεν είναι έτοιμος. Οι άνθρωποι που σκέφτονται είναι πολύ λίγοι. Κάποια στιγμή μου πέρασε από το μυαλό αυτά που ξέρω, έτσι, που λέω το κάτι παραπάνω που ξέρω, να τα κάνω εκπομπή μόνο για τα μέλη. Και μετά ξέρεις τι είπα? Όχι. Θα σου πω και το γιατί. Γιατί είχα παρατηρήσει ότι ακόμα και όταν ανέβαζα εκπομπές που είναι μόνο για τα μέλη, υπήρχαν dislike. Και συμπέρανα ότι υπήρχαν ένας-δύο ρουφιάνοι, εντάξει, οι οποίοι είχαν γίνει μέλη. Γιατί είχαν γίνει μέλη? Επειδή με αγαπάνε? Όχι. Επειδή τις πιο σοβαρές και σκληρές εκπομπές για τον χριστιανισμό τις έχω κλειδωμένες. Και ειλικρινά δεν το περίμενα αυτό. Λέω, κοίτα να δεις. Τόλμησε, έγινε μέλος. Απ' τη μία, ναι, να πω τι, ευχαριστώ πολύ για τη στήριξη. Αλλά από την άλλη, λέω, κοίτα, γίνεται μέλος ο άλλος, παρακολουθεί κάτι και κάνει και dislike. Δικαίωμά του, έτσι. Ναι, συμφωνώ. Hands up. Σήκω στα χέρια ψηλά. Ένοχος. Συμφωνώ. Δικαίωμά του. Απλώς σας το λέω για τη Γεωργία που με γράφει πέστα σε εμάς. Να τα πω σε εσάς. Αλλά δεν είναι έτσι. Γιατί υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι που είναι ρουφιάνοι. Γεωργία. Και δεν θέλουν ούτε το καλό μου, ούτε το δικό σας, αλλά ούτε φυσικά και των υπόλοιπων Ελλήνων. Οπότε λες, δεν τα λέω πουθενά. Έτσι. Ναι, το καταλάβατε παιδιά, έτσι, ότι έχουν έρθει haters, αλλά τους μπανάρω με τη μία. Ούτε τους μιλάω, ούτε αξία τους δίνω, ούτε τίποτα. Δεν έχω ασχοληθεί ποτέ στη ζωή μου με σκουπίδια και ούτε πρόκειται να ασχοληθώ ποτέ μου με σκουπίδια. Έτσι. Λοιπόν. Τώρα. Να το ξαναπώ άλλη μια φορά. Λοιπόν. Να το ξαναπώ άλλη μια φορά. Εφόσον δεν μπορούμε να ξέρουμε τι συνέβη στο Σικάγκο το 1893 και δεν ξέρουμε τι συνέβη και στο Ντένβερ το 1890 και στο Σαν Φρανσίσκο το 1915 και στο Ιλινόις το 1893 και στο Λος Άντζελες, δεν μπορούμε να ξέρουμε τίποτα για το χριστιανισμό και για πιο πριν. Έτσι. Είμαστε δυστυχώς ανήμποροι. Έτσι. Οκ, ναι, ωραία, έβγαλα κάποια πράγματα στη φόρα, κάποια τα έχω κλειδώσει γιατί τα πήρα στο κρανίο. Βασικά όλα τα βίντεο της Ταρτάρια είναι κλειδωμένα. Όλα. Νομίζω πως τα πήρα τόσο πολύ στο κρανίο που τα κλείδωσα όλα. Δεν μπορώ γενικά την αδικία. Λοιπόν. Και του χριστιανισμού. Που κάθε εβδομάδα ανοίγω από ένα, αλλά ο κόσμος στην Ελλάδα, αυτό τώρα είναι ένα πολύ καλό σημείο να το αφιερώσω σε αυτούς που μου λέγανε θετικέ, άνοιξε τα βίντεο για το χριστιανισμό ή ανέβασέ τα ένα-ένα. Τα ανεβάζω εγώ ένα-ένα.
Για δείτε λίγο πόσοι τα βλέπουνε. 2, 3, 4, 5 χιλιάδες. Τι να το κάνω. Όπως είναι, τα ξανακλειδώνω και δεν χρειάζεται. Έτσι. Δείτε τα, δηλαδή, δείτε τα νούμερα. Εντάξει. Γεια σου Χριστάρα. ultraspec.gr. Φίλοι, σε παρακολουθώ αρκετή ώρα, πολύ εμπεριστατωμένες απόψεις. Μπράβο, χαχαχαχαχαχαχα. Ωραίο το σχόλιο σου. Σπίτι σου. Λοιπόν, για να καταλάβεις τι λέω, πρέπει να... Άστο τι πρέπει να... Άστο. Πρέπει να κάνεις ακόμα πολλά πράγματα στη ζωή σου. Λοιπόν, κανένας άλλος που να θέλει να κοροϊδέψει, να σχολιάσει ή κάτι άλλο, κανένας που την έχει τόση δα, να γράψει τίποτα από το πληκτρολόγιο, τόση, μπας και του μεγαλώσει λίγο. Λοιπόν. Διαβάζω λίγο σχόλια, να δω λίγο τι γράφετε. Σωστά αυτό που γράφει ο Φάνης, αυτοί που τα βλέπουν μάλλον είμαστε εμείς που το έχουμε ξαναδεί. Έτσι είναι, έτσι είναι. Να σας πω ότι έχω αυτά τα δύο εδώ, τα ευλογημένα από το Θεό, έχουν βγει έξω. Σας είπα ότι προχωράω με το project Titanas, μπαίνουν σε όλα τα βίντεο timestamps, δηλαδή κεφάλαια, το έχετε φαντάζομαι προσέξει, έτσι, ότι μπαίνουν περιγραφές, τα πάντα όλα. Τα έχω κάνει όλα full επαγγελματικά, full, και ποιον προωθούν οι αλγόριθμοι, αυτόν τον Μουστακαλή, τον Αμάνικο και κάνα δύο ακόμα. Όλο το ελληνικό διαδίκτυο, προσέξτε, wow, Ανάσυνα μου. Όλο το ελληνικό διαδίκτυο, έτσι, το έχουν κατακλείσει με 4-5 άτομα. Τέλος. Όλους τους υπόλοιπους τους έχουν φάει, τους έχουν καθαρίσει. Να το ξέρετε αυτό. Ξέρω ότι είστε χιλιάδες εκεί έξω που μου στέλνετε συνεχώς μηνύματα. Τι να κάνω άλλο. Και μου λέτε δεν μας έρχεται ποτέ ειδοποίηση. Τι λένε οι Τούρκοι? Όλσουν. Ας είναι. Τι να κάνουμε. Δεν ξέρω τι να κάνετε. Κάτι σωστά κάνουν πάντως όλοι οι υπόλοιποι. Ο Φάνης, ο Πάτσης, ο Πρέμος, η Λίτσα, έτσι, η Γεωργία, ο Λούνατικ. Κάτι σωστά κάνουν αυτοί. Έτσι. Κάτσε λίγο να αποβάλω έναν ακόμα, γιατί πιο πάνω ένας μη χειρονευτεί. Κάτι έγραφε, κάτι χαζά. Γεια, ήρθα, μπήκα και φεύγω. Τι είναι αυτά? Όχι, δεν είμαστε, λέει. Άμα δεν είσαι. Κάτσε να τον αποβάλω και αυτό να. Δεν χρειάζεται. Άνθρωπος που μπαίνει και δεν σχολιάζει σαν άνθρωπος να γράψει μία πρόταση. Δεν το κάνω. Ανδρέας Πάτσης. Γιάννη, θα σου γράψω ένα όνομα για να ψάξεις βέβαια στην Ιταλία. 1900 Φίλιππο Τομάζο Μαρινέτη. Αυτός ισχυρίστηκε να καταστραφεί η παλιά αρχιτεκτονική και να καούν και τα βιβλία. Θα το ψάξω. Αντρέα μου, μπράβο σου και καρφιτσώνω και το σχόλιο σου. Φίλιππο Τομάζο Μαρινέτη. Μάλιστα. 1909. Ωραία ημερομηνία. Το κακό είχε ξεκινήσει ήδη πάνω να γίνεται. Να ξέρεις, Ανδρέα. Έτσι. Το είχαν ξεκινήσει ήδη. Το κακό. Λοιπόν, τι άλλο ήθελα να πω. Θέλω να πω κάτι ακόμα. Πολύ σημαντικό. Βασικά, το βαστούσα για τις εκπομπές με την Ταρτάρια, αλλά επειδή ούτως ή άλλως θα τα πούμε κιόλας. Γεια σου Λεάνδρε. Θα το πω και τώρα. Έχω την εντύπωση ότι εκτός από τους αρχαίους Έλληνες, κάποια στιγμή οι Ρωμαίοι, μη με ρωτήσετε ποιοι, οι Κοματσίνοι, έτσι λέγονται οι τέκτονες, οι πιο φευγάτοι τέκτονες της Ιταλίας, από το Κόμο, από την λίμνη Κόμο, Κοματσίνοι, έτσι.
Ε, κάποια στιγμή λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι μάλλον πρέπει να μας ξεπέρασαν. Ακούγεται λίγο σκληρό. Να μας ξεπέρασαν, ενώ να έμαθαν από μας, να πήραν από τους Έλληνες γλύπτες, μεταλλορύχους και αλχημιστές. Εντάξει. Να τα ξαναπώ. Μεταλλορύχους, γλύπτες και αλχημιστές της γνώσης και πρέπει να τις ξεπέρασαν. Έχω την εντύπωση ότι πρέπει να τις ξεπέρασαν. Έτσι. Θα διαβάσω ένα-δύο βιβλία ακόμα. Βασικά τα βιβλία που πρέπει να διαβάσω είναι καμιά 30-40. Κάπου εκεί μέσα. Αλλά είναι ένα το οποίο το έχει γράψει γυναίκα με ψευδόνυμο άντρα. Δεν θα σας πω πώς λέγεται φυσικά το βιβλίο. Όποιος θέλει να βρει, βρίσκει. Η οποία, γεια σου Ανθή, λέει κάποια καταπληκτικά πράγματα μέσα. Για τους μάστορες αυτούς. Για τους οποίους μάστορες, έτσι, θρέφω μεγάλο θαυμασμό. Φαντάζομαι ότι με έχετε παρακολουθήσει στα προηγούμενα τα βίντεο, λίγο πολύ κάποιοι. Ο τρόπος με τον οποίο έχτιζαν. Έχετε πάει Φιλανδία? Προλαβαίνετε. 3,5 ώρες είναι. Θα πάτε Φιλανδία στο κέντρο. Στο κέντρο. Θα αδειάσετε από το κινητό σας ό,τι έχετε, έτσι. Ό,τι έχετε στη μνήμη, να έχετε χώρο. Ή αν έχετε cloud. Πιο ωραία. Λοιπόν. Και με το που θα φτάσετε στο κέντρο, ξεκινήστε να βγάζετε βίντεο. Πάτε Φιλανδία, στο Ελσίνκι. Δεν θα προλαβαίνετε. Σας το καραεγγιώμαι. Δεν θα προλαβαίνετε. Με τίποτα. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί είναι τόσα πολλά αυτά που υπάρχουν να δεις. Και τα φανερά και τα κρυφά. Για τη Φιλανδία μιλάω, έτσι, το Ελσίνκι. Ωραία. Επειδή ξεκίνησε η εκπομπή με αυτό που έγινε στην Γιούτα, θέλω να κλείσει και έτσι. Και θα κλείσουμε φυσικά με την ίδια την Ηλιάνα, με αυτήν ξεκίνησα, την συνδρομήτρια του καναλιού, η οποία έγραψε κάποια πράγματα, κάποια σχόλια, τα οποία δυστυχώς δεν μπόρεσα να τα βρω, αλλά λίγο πολύ τα θυμάμαι. Η οποία έγραψε πάνω κάτω, τώρα θα σας το πω, ότι γίνεται, υλοποιείται κάτι από τον, ας το πούμε έτσι, ακασικό κόσμο, εντάξει, του συγγραφέα, του σεναριογράφου στον υλικό κόσμο. Εντάξει, υλοποιείται. Τώρα, αν μου πείτε πώς, δεν ξέρω. Και δεν μπήκε και η ίδια, η Ηλιάνα, δεν μπήκε μέσα στην εκπομπή σήμερα. Δεν ξέρω. Όλα αυτά μου φαίνονται πολύ off, way too off. Έτσι.
Δεν μπορώ να τα κατανοήσω. Ο κόσμος έγραψε σχόλια στο βίντεο που ανέβασα. Θα σας ανεβάσω και τις επόμενες ημέρες κάποια shorts από εκείνη την εκπομπή, γιατί είμαι σίγουρος πολλοί κόσμος και δεν την είδε και δεν πήρε ποτέ ειδοποίηση. Οπότε έτσι λίγο βοηθάμε. Συλλογικό ασυνείδητο. Πάνας με Διονύ. Παίζουν πολλά πράγματα. Δεν μπορώ να ξέρω τι από όλα παίζει έτσι. Ποιο είναι το πιο σίγουρο από όλα. Δεν ξέρω. Anyways. Να ενημερώσω κάτι ακόμα, σε περίπτωση που δεν το ξέρετε. Τετάρτη και Σάββατο ανεβαίνει πάντα εκπομπή. Δεν ξέρω αν είναι δικό μου το φταίξιμο. Τετάρτη και Σάββατο βράδυ. Μετά τις 9. 9 με 11. Εφ' εξής, τόσο επαναλήψεις όσο και κλειδωμένα βίντεο. Τη σταρτάρια του χριστιανισμού, απαγορευμένης ιστορίας. Έχουμε υλικό. Υλικό. Πώς κάνουν οι Τούρκοι? Υλικό. Τετάρτη και Σάββατο. Αν το ξεχνάς, δεν με νοιάζει. Βάλε ειδοποίηση. Βάλε ειδοποίηση στο κινητό σου. Βάλε ξυπνητήρι, γιατί ο αλγόριθμος μάλλον, αν με βλέπεις τώρα από το κινητό, μάλλον δεν θα σου στείλει ειδοποίηση. Εντάξει. Επαναλαμβάνω, Τετάρτη και Σάββατο. 9 με 11 το βράδυ. Εντάξει. Περίπου. Πώς το λέγει ένας φίλος μου? Στο περίπου. Στο περίπου. Όχι στο περίπου. Στο περίπου. Εντάξει. Έχουμε να πούμε πολλά. Καλά να είμαστε μόνο. Φωνή να έχουμε. Ραλιά να έχουμε, που λένε και κριτική. Ραλιά να έχουμε. Δεν στέλνει γραφή η Μαρίνα Οικονόμου. Είδες, Μαρίνα? Το ξέρω ότι δεν στέλνει η Μαρίνα. Το ξέρω. Στέλνει μόνο γιατί ο κόσμος μου το ρωτάει αυτό, Μαρίνα. Σε ποιους στέλνει ειδοποιήσεις ο αλγόριθμος? Σε ποιους? Θα σας πω. Σε αυτούς που είναι εγγεγραμμένοι στο κανάλι, εντάξει, και σε αυτούς που κάνουν like στα βίντεο. Γιατί είμαι σίγουρος ότι ο κόσμος ούτε αυτό το ξέρει. Εγώ που είμαι θεατής, εγώ είμαι ένας απλός θεατής και βλέπω κάτι στο YouTube. Ας πούμε βλέπω έτσι το The White Files ή βλέπω τον Randall Carlson, εντάξει. Δεν ξέρω γιατί, μπορεί να είμαι επειδή είμαι πόντιος, δεν ξέρω, λέω. Με το που ξεκινάει να παίζει το βίντεο, κατευθείαν κάνω like. Δεν στο λέω για να κάνεις like. Στο λέω γιατί ξέρω ότι δίνω εντολή στον αλγόριθμο να μου ξαναστείλει βίντεο από τον The White Files, από τον Carlson και από διάφορους άλλους. Εντάξει. Libra Warrior, Σαράκας, Γεωργία, Lunatic και Πρέμος. Αυτοί οι άνθρωποι κάνουν κάτι σωστά και παίρνουν πάντα ειδοποίηση. Anyways, ξέρω ότι ο αλγόριθμος με κυνηγάει επειδή δεν είμαι το καλό παιδί του YouTube. Λοιπόν, ναι είσαι. Όλα καλά, δεν πειράζει. Καλά τα πάμε. Και σήμερα, επαναλαμβάνω, ρίξτε μια ματιά στην νέα περιγραφή. Θα σας αρέσει πάρα πολύ. Είναι πολύ εξυπηρετική. Ξεκινάει πάνω με το τι είναι η θετική δοπαμίνη. Έτσι. Τι είναι, τι κάνω εγώ σε αυτό το κανάλι, τι διερευνάω. Μετά πάμε τι μπορείτε να κάνετε για να μην χάνετε επεισόδια. Εγγραφή στο κανάλι, καμπανάκια, like, mic, bla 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 bla. Μετά υπάρχουν οι playlist. Εντάξει. 1, 2, 3, 4, 5, 6 έχω βάλει. Χριστιανισμό, αρχαία Ελλάδα, απαγορευμένη ιστορία. Κατεβαίνω κάτω μετά. Επιπλέον επιλογές. Αρχική σελίδα του καναλιού, γίνε μέλος, μπλα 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 μπλα. Πάει και αυτό. Μετά, ποιος είμαι. Μετά, τι σπουδές έχω κάνει. Μετά, τι χόμπι έχω. Μετά, social media, έβγαλα το Discord, γιατί προφανώς κανείς δεν έβγαζε άκρη. Μετά, επικοινωνία, χρονικές σημάνσεις, εντάξει, που είναι τα κεφάλαια, για να μπορεί ο κόσμος
να επιλέγει ποιο σημείο της εκπομπής του αρέσει ή όχι και μετά από κάτω 3 disclaimer. Αποποίηση ευθυνών, διευκρίνηση και απαγορεύεται αυστηρά η χρήση του υλικού του καναλιού για αποκίνηση μίσους, βίας ή ρατσισμού. Εντάξει. Λοιπόν, αυτή είναι η νέα περιγραφή, επαναλαμβάνω, για όσους είστε μέσα, ρίξτε μια ματιά και φυσικά, τονίζω, θα το ξαναπώ γιατί μάλλον όσες φορές και αν το πεις, με τόσα μπαν που έχω φάει και αναφορές που έχω φάει, δεν φτάνει. Τετάρτη και Σάββατο πάντα 9 με 11 ώρα Ελλάδος, κατά 99% 10 και 4, εντάξει, προσπαθώ όσο πιο πολύ μπορώ να τις προγραμματίζω σε μία ώρα που έχετε χαλαρώσει και είστε λίγο ζεν φάση, τα παιδιά έχουν κοιμηθεί, τα εγγόνια έχουν κοιμηθεί, έχουν σταματήσει να σας πρίζουν. Τι θες, τι θες. Σκάσε κοιμήσου. Εντάξει, τα παιδιά έχουν κοιμηθεί, τα εγγόνια έχουν κοιμηθεί, οπότε Σάββατο prime time εκεί, 10 η ώρα, Τετάρτη και Σάββατο, συγγνώμη. Ξέρετε έτσι ότι ψοφάω για τα παιδιά. Ψοφάω. Δεν υπάρχει. Ψοφάω. Όλα τα παιδιά του κόσμου, όλα τα παιδιά του ντουνιά, όλα, τα αγαπάω σαν να είναι δικά μου. Όλα, όλα. Ξέρεις τι σημαίνει όλα, όλα. Όλα. Ναι, έχω τρέλα. Τα λατρεύω. Όλα τα παιδιά. Και όλα τα παιδιά αξίζουν να τα αγαπάς. Τώρα αυτό πώς μου ήρθε δεν ξέρω. Μου ήρθε. Έκανα αυτή την συσχέτιση με την ώρα. Λοιπόν. Έτσι κάνει η κόρη μου, Λεοφάνης. Ναι. Τρέλα, τρέλα. Αγαπάω όλα τα παιδιά. Όλα τα παιδιά, όλα τα μωράκια, έχω απίστευτη αδυναμία και με την πρώτη έρχονται πάνω μου, ξέρουνε. Μπορεί να βλέπουν γένια αυτά, ούτε που τα νοιάζει, ούτε που παγώνουν, ούτε τίποτα. Γιατί είναι η ενέργεια που παίρνει το παιδί, είναι η αγάπη, είναι η ειδωτικότητα. Τα μωρά είναι όπως οι γάτες. Αντιλαμβάνονται την άβρα, την ενέργεια, ξέρουνε. Κλακ, με βλέπουν και κάνουν, σου λέει θέλω να πάω σε αυτόν. Λοιπόν, ωραία. Επειδή πόνεσαν τα μάτια μου που βλέπω τώρα, να κάνουμε τον επίλογο της εκπομπής. Αν θέλετε να σας στέλνει αλγόριθμος ειδοποίησης, κάντε like και χτυπήστε το κουδουνάκι σας. Τετάρτη και Σάββατο πάντα ανεβαίνει εκπομπή 10 το βράδυ. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Πιστεύω ότι ήταν μια πάρα πολύ συνοπτική εκπομπή. Είχε τα πάντα. Είχα και μια ευκαιρία να μιλήσω από το κινητό σε μεγαλύτερη γκάμα κόσμου, καθώς από τον υπολογιστή δεν ξέρω γιατί μας κάνει νούμερα και γκάφες ο αλγόριθμος. Αυτό που γράφει η Γεωργία το αφήνω ασχολίαστο. Ξέρεις, Γεωργία, για ποιο λόγο έχω πάρει τη θέση που πήρα στο ζήτημα κάτω. Ένας από τους λόγους ήταν και αυτός φυσικά, έτσι. Λοιπόν, από την αρχή, ότι δεν μπορώ να βλέπω παιδιά να υποφέρουν. Όμορφο βράδυ από τη Θεσσαλονίκη σε όλους τους Έλληνες όπου κι αν είσαστε, από όπου κι αν με βλέπετε. Να είστε πάντα καλά και φυσικά σας περιμένω στις επόμενες εκπομπές του καναλιού. Εντάξει, από μένα φιλιά σε όλους. Όπως πάντα να είστε καλά. Κλείνω. Γεια σας.